6 ομάδες φυσικού. Η ομάδα μου αποτελείται από 2 ημιομάδες των 4 ατόμων. Η ημιομάδα ελιγμού αποτελείται από τον ομαδάρχη, τον ελεύθερο σκοπευτή και 2 τιμικιοφόρους. Η ημιομάδα υποστηρίξεως αποτελείται από τον βοηθό ομαδάρχη, τον σκοπευτή οπλοπολιβόλου, τον γεμιστή οπλοπολιβόλου και τον τιμικιοφόρο βουδιστή. Φέρω τη Βέκιο G3α4 με 180 φυσίκια καθώς και διόπτρα νυχτερινής κοπεύσεως. Μη 2 πηξίδα, κάτι και ασύρματο. Είμαι υπεύθυνος για την εκπαίδευση και την πειθαρχία της ομάδας μου. Η Άβητα, Φιλαβάκης Ραφαήλ, ελεύθερος σκοπευτής ημιομάδας ελιγμού. Φέρω τη Βέκιο G3α3 ειδικής ακρίβειας με τηλεσκοπική διόπτρα 180 φυσίκια, 7,7 χιλιοστών και διόπτρα νυχτερινής κοπεύσεως υπολόγης. Συλλέγω την Ελλάδα από το γονείς του μοντέλου, σχετικά με τη δραστηριότητα, διάθεση και στέση τεχνού. Αναγνωρίζω κατάλληλους στόχους, όπως είναι οι επικεφαλής των τμήματων, οι παρατηρητές, οι πολυβολητές, οι ελεύθερες σκοπευτές και οι δαϊβαστές και αναφέρω σχετικά. Εκτελώ εύστοχα πειρά εναντίον των αναγνωρισέντων στόχων με σκοπό την πρόκληση σύγχυσης και απολειών στις κύριες υλότητες τεχνού. Η Άφητα, Πάνος Θεόδωρος. Δικαιοφόρης ομάδας ελιγμού. Είμαι κατάλληλα εκπαιδευμένος και γνωρίζω την χρήση και δυνατότητα του ΑΛΦΑ Flow. Αναγνωρίζω κατάλληλους στόχους και τα αναφέρω στον ομαδάρχη μου. Συμμετέχω στην εκτέλεση πυρός και συμμορφώνομαι σύμφωνα με τα παραγγέλματα βολής του ομαδάρχη μου. Δεν επιτρέπω σε καμία περίπτωση να παραμείνει το οπλοβολιβόλωμα που χρησιμοποιείται πάνω στο έδαφος. Εκτός από το ατομικό μου τυφέκιο G3α3 με 180 φυσικιά, φέρω 2 αμυντικές χειρομοβίδες, 1 διόπτρα νυχτερινής κοπεύσεως και ένα ΑΛΦΑ Flow. Η ΑΒ Τρέας Χρήστος, τυφεκιοφόρος ημιομάδας ελιγμού. Φέρω τυφέκιο G3α3 με 180 φυσίκια των 7,62 χιλιοστών, 2 επιθετικές χειροβομβίδες και 1 διόπτρα νυχτερινής κοπεύσεως Econoptics. Συμμετέχω στην εκτέλεση πυρών και συμμορφώνομαι σύμφωνα με τα παραγγέλματα του ομαδάρχη μου. Σε καμία περίπτωση δεν αφήνω το οπλοπολιβόλο να χρησιμοποιείται πάνω στο έδαφος. Φέρω επίσης βαλιτσάκι πρώτων βοηθειών για την άμεση εξυπηρέτηση των ανδρών της ομάδας μου. Η ΑΒ Μένος Αντώνιος, βοηθός ομαδάρχη. Φέρω μαζί μου τυφέκιο G3α3 με 180 φυσικιά των 7,62 χιλιοστών καθώς και διόπτρα νυχτερινής κοπεύσεως Econoptics. Είμαι ο άμεσος βοηθός του ομαδάρχη και εκτελώ τα αντικά καθήκοντα που μου αναθέτει. Είμαι ο διοικητής της ημιομάδας υποστηρίξεως και έτσι προσαρμόζω και διοικώ τα πυρά προς τον εχθρό. Η ΑΒ Βασιλείου Μάριος, σκοπευτής απλοπολιβόλου ημιομάδας υποστηρίξεως. Φέρω προπολιβόλο ΙΤΑΚΑ με 300 φυσικιά 7,62 χιλιοστών, 60 εκτεοποιών τροχιοντυχτικά και 240 εκτεοποιών κοινής βολίδος. Φέρω επίσης διόπτρα νυχτερινής κοπεύσεως Econoptics. Εκτελώ πειρά κατά των εχθρικών δυνάμεων με βάση τα παραγγέλματα του ομαδάρχη και του βοηθού ομαδάρχη μου. Είμαι υπεύθυνος για να παρατηρώ τρόπους με τους οποίους μπορώ να υποστηρίξω τη δύναμη της υπόλοιπης ομάδας προς τα εμπρός. Είμαι επίσης υπεύθυνος για την τροφοδοσία με τα κατάλληλα πυρομαχικά του όπλου μου, όπως και για τη λειτουργία και τη χρήση του. Η ΑΒ Γρηγορίου Χαράλαμπος, γεμιστής οπλοβολιβόλου ημιομάδας υποστηρίξεως. Φέρω τυφέκιο G3α3 με 180 φυσίκια των 7,62 χιλιοστών και 150 φυσίκια για το ΙΤΑΚΑ-11, 2 χειροβομβίδες και 1 διόπτρα νυχτερινής κοπεύσεως Econoptics. Βοηθάω τον σκοπευτή στην προπαρασκευή της έσσερας βολής και την εκτέλεση της βολής. Εκτελώ επίσης από παρατήρηση όσον αφορά την προσαρμογή των πυρών, αναγνώριση νέων στόχων και μετάδοση των παραγγελμάτων. Εκτελώ την πλήρωση των γεμιστήρων και τη γέμιση του οπλοβολιβόλου. Όταν δεν κάνω τα παραπάνω, εκτελώ πυρά με το ατομικό μου τυφέκιο. Η ΑΒ Κουτσόβιλος Θεόδωρος, τυφεκιοφόρος βομβιστής. Ανήκω στην ημιομάδα υποστηρίξεως. Πλην του τυφεκίου μου G3α3 με 180 φυσίκια των 7,62 χιλιοστών, φέρω και ένα βομβιδοβόλο 1,79 και 9 βομβίδες. Είμαι κατάλληλα εκπαιδευμένος και γνωρίζω για τη χρήση και τις δυνατότητες του όπλου μου. Εκτελώ πειρά προς το προσωπικό του εχθρού κατόπιν εντολής στο μαδάρχη μου και όταν δεν εκτελώ πειρά με το βομβιδοβόλο, εκτελώ πειρά με το ατομικό μου τυφέκιο.
αναλόγηση του οπλισμού αποτελεί βασικό γνωστικό αντικείμενο κάθε μαχητή, καθώς είναι απαραίτητη για τη συντήρησή του αλλά και τη θεραπεία του όπλου από τυχόν εμπλοκή. Όλοι οι υποψήφοι μέθοδοι αξιωματικοί εκπαιδεύονται έτσι ώστε να είναι εξοικειωμένοι με το όπλο τους υπό συνθήκες περιορισμένης ορατότητας και ιδίως η νύχτα. Μετά την αποσύντησή τους θα κληθούν με τη σειρά τους να εκπαιδεύσουν το τμήμα που θα Βιτό, Γαβρίλ Βασιλεύς, έτοιμος! Βιτό, Γαβρίλ έτοιμος! Βιτό, το Γόσκος, έτοιμος! Βιτό, Ρέγγλος, Εύρος, έτοιμος! Η άμυνα Ξούρικης Δημήτριος, έτοιμος! Μπράβο! και η εμπνάβωση των δεσμών μεταξύ των μελών της, παράγοντας αποφασιστικός για την έμφυση λειτουργία του κλίματος τόσο σε ειρηνική όσο και σε πολιτική περίοδο. Up!